Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Ευχαριστούμε που ήρθατε και τιμάτε με την παρουσία σας την εορτή των Νεαντίων 2014. Μας τιμούν με την παρουσία τους σήμερα ο Δημοτικός Σύμβουλος κ. Μάνος Δερτούζος, η νεοεκλεγήσα πρόεδρος Νεαντίου κ. Παυλίδη, η κυρία Αναστασία Μακρύ. Ευχαριστούμε όλους τους προέδρους των συλλόγων που είναι κοντά μας. Δεν τους αναφέρω έναν γιατί δεν ήθελα να κάνω το λάθος να ξεχάσω κάποιον για να παρεξηγηθώ. Τους ευχαριστούμε που ήρθατε. Ο κύριος Μαριδάκης, ο Κωνσταντίνος. Το πρόγραμμά μας θα ξεκινήσει με ιστορική αναφορά του ΕΑΝΤΑ από τον κύριο Κωνσταντίνο Μαριδάκη. Θα ακολουθήσει τελετουργικό δρόμενο του Τεύκρου από την τραγωδία Σοφοκλή Αίας από την ηθοποιό κυρία Βίκη Βιρβίλη. Οι αίριες είναι οι Δεσποινίδες Ξένια Τσούντζη, Θέκλα Μουστάκα Εύα Γάτη και Μάγια και Λίζα Καβασκλή. Είναι οι Δεσποινίδες που θα είναι οι ιερειές μας. Ευχαριστούμε την κυρία Ρίτσα Ανδριανού, υπεύθυνη της έκθεσης ζωγραφικής. Στο τέλος, μετά την κυρία, όχι τώρα, στο τέλος θα αναφέρει και τους ζωγράφους και θα πει 5 λόγια για την έκθεση που θα παρουσιάσουμε. Ευχαριστούμε το Σύλλογο Έκφραση, την πρόεδρο κυρία Μπιλίνη Ειρήνη για τη βοήθειά τους που έκαναν στη σημερινή εκδήλωση σχετικά με τη ζωγραφική και όλα τα άλλα. Τον ηλεκτρολόγο μας τον κύριο Περγάμαλη που είναι πάντα κοντά μας. Ευχαριστούμε Γιάννη. Ευχαριστούμε τον δήμαρχό μας κύριο Γιάννη Τσαβαρή για τη συμπαράστασή του. Εγώ προσωπικά σαν πρόεδρος πολιτισμού και οι συνεργάτες μου, παρόλη τη δύσκολη περίοδο δημιουργούμε και δημιουργήσαμε και στο Ευρυπίδιο Θέατρο και στο Πέτρινο Θέατρο, αλλά και γενικότερα πληθώρα εκδηλώσεων, γιατί θέλουμε και έχουμε στόχο να δώσουμε την καλή εικόνα του Δήμου μας σε όλη την Ελλάδα. Τέλος, νιώθω υπερήφανη, γιατί επιτελώ τα καθήκοντά μου μέχρι τελευταία στιγμή. Θα είμαι πάντα κοντά σας και σας ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη σας και την αγάπη σας. Παρακαλώ να συνεχίσουμε το πρόγραμμα με τον κύριο Κωνσταντίνο Μαριδάκη. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα ήθελα να κάνω μια μικρή αναφορά για την εορτή των Νεαντίων, την εκδήλωση των Νεαντίων. Στο παρελθόν είχαν γίνει διάφορες προσπάθειες, χωρίς όμως ιδιαίτερο ιστορικό πλαίσιο. Το 2009, ως αντιπρόεδρος του Αναπτυξιακού Συνδέσμου Σαλαμίνος, με την κυρία Μίνα Μπούτσι ως πρόεδρο του Αναπτυξιακού και με το Σύλλογο της Νέας Μενεμένης, όπου και είναι εδώ ο πρόεδρος, συμβάλαμε ώστε να μπουν η εκδήλωση των Νεαντίων σε ένα ιστορικό πλαίσιο με προεξάρχοντα το μακρό δρόμο. Διότι εάντια σημαίνει αθλητισμός, σύμφωνα με τα κάποια δρόμενα. Μην έχεις άγχος με το αυτό, δεν με ενδιαφέρει και τόσο, οπότε μην έχεις πρόβλημα. Λοιπόν, θα αφαιθούμε τώρα μέσα από την ιστορία, στο παρελθόν, θα σας ταξιδέψω πάρα πολύ μακριά, σε χιλιάδες χρόνια πριν. Αρχίζουμε από τη λέξη μύθος. Μύθος είναι αναφορά παράδοση στο παρελθόν, κωδικοποιημένος, ώστε οποιοσδήποτε ερευνητής να τον αποκωδικοποιήσει και να μπορεί να ερευνήσει την ιστορία από τα βάθη του χρόνου. Ας πάμε στα θεοποιημένα στοιχεία της φύσης από τους αρχαίους Έλληνες. Ο ουρανός που εκφράζει το πνεύμα, ο Θεός ουρανός, γονιμοποιεί τη μητέρα γη που εκφράζει την ύλη. Η θεά γη, όπως κατά τους αρχαίους λεγόντουσαν και τη σεβόντουσαν. Όταν η Ήπειρη ήταν ενωμένη σε μία ενιαία ξηρά, λεγότανε Πανγαία. Στη μέση ήταν η μέση γη. Αργότερα όταν διαχωρίστηκαν, πήρε τη θέση της η Μεσόγειος θάλασσα. Το όνομα κρατάει
ήδη το αρχείο από το παρελθόν, μεντιτέρα που λένε και οι Λατίνοι. Το κυρίαρχο υδάτινο στοιχείο όλου του πλανήτη ήταν ο τιτάνας ωκεανός. Ως όγκος νερού περικύκλωνε όλο τον πλανήτη. Μεν τη θηίδα έσμιξαν, τη δημιούργησαν τα ποτάμια, τις λίμνες, τις πηγές, όλα τα νερά. Ένα από τους ποταμούς ήταν και ο ποτάμιος θεός Άσοπος. Λέγεται ότι ήταν ο βιωτικός Άσοπος, ο ποτάμι που είναι στη Θήβα. Ο Άσοπος με την ύμφη Μετώπη έκανε 20 θυγατέρες και 2 γιους, τον Πέλαγο και τον Ισμήνο. Μία από τις 20 θυγατέρες ήταν η Αίγινα και η Σαλαμίνα. Τη Σαλαμίνα την πήρε ο Ποσειδώνας και την Αίγινα ο πρώτος στην τάξη θεός Δίας. Η Σαλαμίνα πρώτερο όνομα είχε το Πιτιής από το Πεύκο, που σημαίνει Κυχρία από το Κυχρέα και Σκυράς από το μεγαρέα ήρωα Σκύρονα. Η δε Αίγινα η οποία εβίαζε πολλά κρασιά. Από την ένωση του Διός και της Αιγίνης εγεννήθη ο Αιακός. Ο Αιακός ήταν τόσο σεβαστός και δίκαιος, ώστε μετά θάνατον ο Ζεύς τον έκανε δίκαιο κριτή στον Άδη, μαζί με τους Κρήτες Άνακτες, Ροδάμανθη και Μήνωα. Ας επανέλθουμε μετά. Ο Αιακός πήρε 2 γυναίκες, 2 νύμφες. Από την ύφη Ψαμάθη έκανε τον Φόκο και από την ύμφη Ενδιίδα τον Πηλαία και τον Τελαμόνα, τον πατέρα του Έαντος. Κατά τη διάρκεια ενός αγώνα εσκοτώθη ο Φόκος και ρίξαν την ευθύνη στα 2 αδέλφια, Πηλαία και Έαντα. Οπότε αναγκάστηκε ο Αιακός και έδιωξε τους 2 γιους. Ο Πηλέας πήρε τους Μυρμηδόνες και πήγε στο βασίλειο της Φθίας. Η Φθίας είναι περιοχή Δομοκού και Φαρσάλου. Ο δε Τελαμόνας ήρθε στη Σαλαμίνα, όπου βασίλευε ο Κυχρέας. Ο Κυχρέας ήταν μισός άνθρωπος, μισός φίδι. Το φίδι δήλωνε το γηγενές, το αυτόχθον, όπως ο Κέκροψ των Αθηνών. Είχε και μία κόρη, την Κλάφικη. Επανδρεύτηκε την Κλάφικη ο Τελαμόνας και άρχισε τα εξερευνητικά του ταξίδια. Ένα από αυτά ήταν και στη βορειοδυτική Ιταλία, όπου ίδρυσε την πόλη Τελαμόνε, που υπάρχει και σήμερα. Ένα δεύτερο μεγάλο ταξίδι ήταν μία από τις πολλές εκστρατείες που είχαν προηγηθεί για την Τρία με τον σύντροφό του Ηρακλή. Εκεί γνώρισε την Ισιώνη. Η Ισιώνη ήταν πριγκιποπούλα, κόρη του Λαομέδοντος, ο οποίος ήταν πατήρ του Πριάμου, του μετέπειτα βασιλέως του γνωστού Τροϊκού πολέμου. Από την Ισιώνη έκανε τον περίφημο Τεύκρο. Ο Τεύκρος ήταν τοξότης και εφημίζωτο και γνωστός ήρωας της αρχαιότητας και πολύ αγαπητός στον Έαντα. Γυρνώντας ο Τεύκρος μαζί με τον πατέρα του Τελαμόνα στο νησί, είχε πεθάνει ήδη η Γλάφκη και ο Κυχρέας, ανέλαβε το βασίλειο και επειδή δεν είχε σύζυγο, πήρε γυναίκα την βασιλοπούλα των Μεγάρων, την Περίδια, κόρη του Αλκαθώου. Ήταν από το μεγάλο γένος των Πελοπηδών και είχε λάβει μάλιστα ως παρθένος μέρος στα παιδιά που στέλνανε προσφορά του Μινοτάβρου μαζί με τον Θησέα. Περίδια ή Μελίδια, το όνομά της. Τα ανάκτορα βρίσκονται πίσω προς τα κανάκια, όπως ξέρετε, και έχει κάνει ένας καφές ο κύριος Λόλος. Εκεί πιστεύετε ότι ήταν τα ανάκτορα του Έαντος και του Τελαμόνος. Κατά τη διάρκεια, όταν γεννήθηκε το βρέφος ο Έαντας, πέρασε από τη Σαλαμίνα ο σύντροφος του Τελαμόνα, ο Ηρακλής. Επισκέφθηκε στο ανάκτορο τον Τελαμόνα, είδε το βρέφος μεγάλο, εύρωστο, το εθαύμασε, έβγαλε τη λεοντή του, το σκέπασε, το ύψωσε ψηλά, εφάνει τότε ένας αετός του Διός και έκραξε ο αετός ένα ουέ. Από εκεί ελέγεται ότι βγήκε το όνομα του Έαντος. Να τη λεοντή του είχε προσευχηθεί στο Δία να το κάνει αθάνατο. Και όντως έτσι έγινε. Ο Έας ήταν και αυτός αθάνατος, εκτός από ένα σημείο από την Αμασχάλη, όπου δεν είχε καλύψει η λεοντή του. Βλέπουμε λοιπόν 2 κοινά σημεία με τον ξάδελφό του, τον Αχιλλέα. Ο ένας ήταν στην Πτέρνη, ο άλλος στην Αμασχάλη. Πέρασε ο καιρός, ανδρώθηκε, μεγάλωσε. Λέγεται ότι έφτανε γύρω στα 2,5 μέτρα, τόσο ψηλός ήταν ο Κώδης, καλόκαρδος όμως και με δικαιοσύνη. Είχε μια τεράστια ασπίδα, αυτό ήταν πολύ κοινό του. Να σκεφτείτε, αυτή η ασπίδα είχε 7 σειρές στομάρια από βόδια. Φανταστείτε τι βαριά που ήταν. Όταν ο Αγαμέμνονας συγκέντρωσε, έκανε μια πανελλήνια εκστρατεία για να πάει για την Τρία, την πόλη του Ηλίου, έλαβε και αυτός μέρος με 12 πλοία. Και μαζί με μεγαρίτες ξεκίνησαν για την Απλίδα. Από εκεί ξεκίνησε όλος ο στόλος. Να σκεφτείτε, αυτός ήταν ένας εμφύλιος πόλεμος κατά την ουσία, με μια πανελλήνια στρατιά από τη Θεσσαλία μέχρι την Κρήτη.
και πήγαν στα παράλια της Τρίας. Πηγαίνοντας έξω, ο πρώτος που πάτησε το πόδι ήταν ο Πρωτεσίλαος, και ο οποίος σκοτώθηκε από τα στρατεύματα των Δρώων. Προχώρησε όλη η στρατιά προς τις πύλες, τις σκιές του Ηλίου της Τρίας. Η Τρία βρίσκεται ένα χαμηλό λοφόδες ύψωμα μεταξύ δύο ποταμών, του Σιμόεντος και του Σκαμάνθου. Πάνω στον πύργο, πάνω από την πύλη, ήταν ο Πρίαμος με όλο το επιτελείο του και δίπλα του είχε την Πανόρια, την Ελένη, την Αρχοντοπούλα της Σπάρτης. Βλέποντας από μακριά να εξέχει ο Αίας ψηλός και τεράστιος, ρωτάει την Ελένη ποιος είναι αυτός που ξεχωρίζει από όλους τους Αχαιούς. Άρχοντά μου, του λέει η Ελένη, είναι ο Αίας, το έρκος των Αχαιρών. Έρκος σημαίνει πύργος. Είχαν μια συνήθεια τότε και ήθελαν να λύσουν τη διαμάχη τους με μια μονομαχία. Και απεφάσισαν να ρίξουν κλήρο ορισμένοι ήρωες από την πλευρά των Ελλήνων. Βάλανε σε ένα χάλκινο κράνος ψήφους για να τραβήξουν και ήταν ο Αίας πάνω απ' όλα, του Τελαμώνα γιος, ο Οδυσσέας ο Ηθακίσκιος του Λαέρτη, ο Μυριώνης και ο Ιδεμενέας από την Κρήτη, ο Τιδέας, ο Φώας και άλλοι, να σας αναφέρω, είναι διάφορα ονόματα. Τελικά ο κλήρος έπεσε και μάλιστα πιστεύετε ότι το έκανε με τρόπο για να πέσει πάνω στον Έατα. Οι Τρώες τρόμαξαν βλέποντας ένα θεόρατο παλικάρι εναντίον του Έκτορος, τους είχε λούσει κρύος υδρότας. Αντάλλαξαν λόγια, πολύ ωραία λόγια που αρμόζει σε ήρωες, και άρχισαν τη μονομαχία τους. Πέρασε όλη η μέρα και έφτασε η δύση του ηλίου. Ήδη ο Απόλλωνας πήγαινε προς τα παλάτια της Εσπερίας για να βγει η Σελήνη. Έφνης σήκωσαν τα ραβδιά τους δύο κριτές. Ο Ιδέος από την πλευρά του Πριάμου και ο Ταλθίδιος ο Λάκων από την πλευρά του Αγαμέμνονος. Έπρεπε να σταματήσει η μονομαχία μεταξύ των ηρώων, γιατί δεν επιτρέπεται λόγω του θεϊκού νόμου. Εν τω μεταξύ, πίσω από την Τρία είναι και η θεϊκή Ήδη, το βουνό Υπολίδητος με τα πολλά νερά, όπου οι θεοί 12 είχαν στήσει χρονιά χρυσά για να παρακολουθήσουν τη μονομαχία. Μετά το τέλος της μονομαχίας αντάλλαξαν πολύ ωραία λόγια που τα λέει ο Όμηρος στην Ηλιάδα και αντάλλαξαν δύο δώρα. Ο Αίας έβγαλε το φοινικούν ζωνάρι και το έδωσε στον Έκτορα, ο δε Έκτορ το αργυρόιλο ξύφος, το ασημόκαρδο. Τα δύο αυτά δώρα θα αποβούν μοιραία και για τους δύο. Με το μεν ζωνάρι θα σύρει ο Αχιλλές τον Έκτορα το πτώμα του πίσω από το άρμα και με το δε αργυρόιλο ξύφος θα αυτοκτονήσει αργότερα ο Έαντας στην ακτή του Ρητίου. Κατά τη διάρκεια του δεκαετούς πολέμου της Τρίας έκανε διάφορες εκστρατείες ο Έαντας και σε μία από αυτά στη Φρυγία εξστράτευσε εναντίον του Τέφραντος, τον ενίκησε και πήρε την κόρη του ως σκλάβα. Η κόρη του αυτή ήταν η Τέκμησα, η μετέπειτα γυναίκα του, όπου έκανε δύο γιους, τον Ευρυσάκη και τον Φίλεο. Μάλιστα διακρίθηκε σε όλες τις μάχες, και στο νεκρό του Πατρόκλου και στο νεκρό του Αχιλλέους και στην καύση των πλοίων από τους Τρώες που έσωσε όταν ο Αχιλλέας είχε κλειστεί στην σκηνή του, και σε πολλά άλλα. Είχε διακριθεί, ήταν ο γενναιότερος και ο δεύτερος στην τάξη μετά τον Αχιλλέα. Στη μόνη διαφορά που είχαν ήταν ότι ο Αχιλλέας ήταν ο Κήπους, ταχύ στα πόδια. Αυτή ήταν η διαφορά του. Έφτασε κάποια στιγμή να μοιράσουν και να δώσουν τα όπλα του Αχιλλέου μετά το θάνατό του από το ύπουλο κτύπημα του πάρει. Όλοι λέγανε ότι θα τα πάρει αυτός που τα δικαιούται ο ανδριότερος για τον Έαντα. Έλατε όμως που ο Οδυσσέας, ο Παπώνηρος του Λαέρτη, ο γιος του Ηθακίσκιος, ήθελε να τα πάρει εκείνος, αλλά εκείνη τη στιγμή ο Νέστορας, ο βασιλιάς της Πύλου, μαζί με τον Ιδωμηνέα τον Κρήτη σκεφτήκανε μια λύση. Να διαλέξουν επιφανείς Τρώες εχμαλώτους και οι ίδιοι να πούνε ποιος από τους δύο έκανε μεγαλύτερο κακό, ο Έαντας ή ο Οδυσσέας. Οι Τρώες απεφάσισαν ότι ήταν ο Οδυσσέας, δηλαδή το μυαλό νίκησε την αδριοσύνη. Οργή μεγάλη, λύπη, στενοχώρια έπιασε τον Έαντα, γιατί τα όπλα τα εδικαιούται. Εκλείστηκε στη σκηνή του όλη τη νύχτα και σκέφτηκε να πάρει με το ξύφος του μαχαίρι, να κόψει κεφάλια δηλαδή, και του Οδυσσέως και αρκετών Αχαιών. Αλλά η θεά Αθηνά, προστάτηδα του Οδυσσέως, έστειλε μια αχλή, μια ομίχλη. Σάλισε το μυαλό του τελείως και βγήκε έξω από τη σκηνή του και έπεσε πάνω στα πρόβατα και τα σκότωσε. Το πρωί, φεύγοντας αυτή η αχλή, είδε τι έκανε
Και ντροπιάστηκε αυτός ο ήρωας με τα 2,5 μέτρα, ο αντριωμένος, ο τεράστιος, με την αγνή καρδιά και τη δικαιοσύνη, να ξεσπάσει το μένος του πάνω στα ζώα. Το θεώρησε αυτό μεγάλη προσβολή για τον εαυτό του και αποφάσισε να θέσει τέρμα στη ζωή του. Αντελήφθηκε κάτι και η Τέκμησα και ο Τεύκρος, ο αδελφός του, αλλά τους καθησύχασε. Αργά το βράδυ είχε πάρει όμως ήδη την απόφασή του. Κατέβηκε στην ακτή Τυριτίου. Το Ρίτιον είναι μπαίνοντας από τον Ελίσποδο δεξιά στη θάλασσα της Προποντίδος. Πήρε το αερόιλο ξύφος. Το έστησε ανάποδα κάτω στη γη. Δηλαδή κάτω η αιχμή προς τα πάνω. Ήψωσε τα χέρια στους θεούς. Περιπλανήθηκε στη Σαλαμίνα, στον πατέρα του, στους πατριώτες του, στους Σαλαμίνιους και μεγαρίτες ναύτες, στη γυναίκα του, στο παιδί του και στον αδελφό του το Τεύκρο. Και αφήνει με βάρος το κορμί του να πέσει πάνω στην αιχμή του ξύφους. Μαύρο το αίμα έφυγε, χωρίς σπονδύ στους χρόνιους θεούς. Ο δε ψυχοποπός Ερμής πέρασε την ψυχή του στα ηλίσια πεδία, στη γη των μακάρων, που μόνο ήρωες και άνθρωποι με ευγενή καρδιά πήγαιναν, σε σχέση με τα τάρταρα που πήγαιναν οι αλαζόνες, οι κακοί, οι φωνεροί, οι δολεροί. Ερχόμενοι πάνω στο στρατόπεδο, είχε δημιουργηθεί μία αναταραχή γιατί έλειπε ο έρωτας στη σκηνή του. Το καταλαβαίνει η Τέκμης αυτό, σκίζει τα πέπλα της και τρέχει κάτω στην ακτή. Βλέπει το πτώμα του άντρα της κάτω, βάζει τις φωνές, την προλαβαίνει ο Τεύκρος μην τυχόν να αυτοκτονήσει, την συνεφέρνει, να την φέρει στα λογικά της και σαν ψύχρεμο σόν ήθελε να κάνουν την ταφή. Αυτό που ίσχυε τότε ισχύει και τώρα. Όποιος ήταν αυτόχη δεν δικαιούται να ταφεί. Αλλά ο Οδυσσέας, νιώθοντας μετανομένος για αυτό που έκανε, έπεισε Κριτές, ιερείς και μάντης να γίνει ένας μεγαλόπρεπος τάφος και όντως έτσι έγινε. Αν πάτε σήμερα στο Μουσείο της Τρίας, αυτή τη στιγμή, όλη η περιοχή, εκτός από τα τουρκικά ονόματα και τα λατινικά, η λέξη Εάντιο με κεφαλαία γράφεται στο Μουσείο της Τρίας. Είναι δίπλα στο γνωστό Τσανάκαλε που λένε, στην ακτή του Ρητίου. Έφυγε ο Στόρος λοιπόν τώρα από την Τρία μετά την καταστροφή, ξεκίνησε ο καθένας βασιλιάς να πάει στον τόπο του. Και ο Οδυσσέας πήγαινε προς την χώρα των Κικώνων που είναι στην ακτή της Θράκης στη Μαρόνια. Οι Θεοί, για να αποδώσουν δικαιοσύνη, βούλιαξαν το ένα του πλοίο και τα όπλα του Αχιλλέως ξεβράστηκαν στην ακτή του Ρητίου όπου τοποθετήθησαν στον τάφο του Έατος. Τώρα, ο Ευρυσάκης, ο Φίλεος, μαζί με τον Τεύκρο ξεκίνησαν για το νησί της Σαλαμίνας. Ο Τελαμώνας όμως, όταν τους είδε, είχε πει κάτι. Όταν φύγετε και οι δύο, ή οι δύο θα έρθετε ή κανένας. Μάλιστα έγινε και η δίκη που αναγράφεται στη Φρεατίδα, ο δε ένοχος, ο Τεύκρος, καθόταν εντός του πλοίου. Έφυγε αποκαρδιωμένος προς τη Σαλαμίνα της Κύπρου, όπου την ίδρυσε, στην Κύπρο. Μετά την εκστρατεία του και την απίκηση της Κύπρου, διέπλευσε όλη τη Μεσόγειο και πήγε στην Ισπανία και έκανε στην Καρθαγένη μια άλλη απικία. Βγαίνοντας από το στενό του Γιβραλτάρ, με τα σύνορα της Πορτογαλίας, είναι η Γαλλικία, η οποία είναι επαρχία της Ισπανίας. Στην πρωτεύουσα Ποντεβέρδε υπάρχει ένα χάλκινο άγαλμα του Τεύκρου με το τόξο και λένε οι ίδιοι κάτοικοι ότι είναι απόχρονοι του Τεύκρου. Λέγονται Τευκρίνος κατά τα ισπανικά, Τευκρινοί κατά εμάς. Ερχόμενοι πίσω στη Σαλαμίνα, ο Ευρυσάκης, για να τιμήσει τον πατέρα του, ίδρυσε τα Εάντια. Ακούστε λοιπόν τι είναι τα Εάντια. Αθλητικοί αγώνες. Πρώτον, άμυλα πλοίων. Ας πούμε κοπηλασία σήμερα. Νυχτερινή λαμπιδοδρομία. Έτρεχαν οι νέοι με τους πυρσούς. Ο περίφημος μακρός δρόμος που γινόταν προς τιμή του πατρός και ήταν το σπουδαιότερο άθλημα. Επίσης σε Άντια, μην παραλείψω, γινόταν και στη Λοκρίδα. Η Λοκρίδα είναι μεταξύ Ανταλάτης, Λιβανάτες και Αρκίτσας. Ήταν ο Αίας ολοκρός, ο γιος του Ηλέως, εξίσου ήρωας, αλλά απλώς λίγο κοντύτερος και οξύθυμος. Εκτιμούσαν τον Έατα σε πάρα πολλά χρόνια μέχρι την περίοδο τη Ρωμαϊκή. Θέλω να αναφερθώ ότι την περίοδο του Κλεισθένους, το 510, ιδρύθηκε και η Αντίδα φυλή προς τιμή του Έατος. Οι δε Αθηναίοι είχαν αφιερώσει τα συμπότια τους το πρώτο κύπελο των συμποσίων και τη δευτέρα μέρα της Σελήνης. Επίσης και ο Ευρυσάκης δώρισε τη Σαλαμίνα στην Αθήνα. Είδατε από τότε είμαστε δεμένοι με το άνομα της Αττικής, από τα μικυναϊκά χρόνια. Ασχολήθηκαν διάφοροι με τον Έαντα, Λατίνοι συγγραφείς, Ευρωπαίοι, εξήμνησαν το ηρωισμό του, το χαρακτήρα του,
Το όνομά του το έχουν πάρει μέχρι ομάδες, όπως ξέρετε. Και εμείς στη Σαλαμίνα πρέπει να τον τιμούμε ανάλογα, γιατί οι λίγοι γνωρίζουν τι προσωπικότητα μεγάλη ήταν. Ελπίζουμε από του χρόνου, πρώτα ο Θεός, με την καινούρια δήμαρχο, την κυρία Ρούλα Νάνου, την εκλεγήσα πρόεδρο την κυρία Παυλίδου, το επιτελείο όλο, φυσικά τους συλλόγους που θα συμμετέχουν άμεσα και θα προβάλλουν και προτάσεις, και πάνω απ' όλα να μην ξεχνάμε εσάς τον κόσμο. Γιατί για μας εσείς είστε επίσημοι και εσείς αποφασίζετε. Θα μπορεί να μπει σε ιστορικό πλαίσιο τα ΕΑΔΙΑ και να γιορτάζονται μεγαλόπρεπα, όπως του αξίζει και όπως ακούσατε πριν και καταλάβατε τι μεγάλη μορφή ήταν ο ΕΑΔΑς. Αυτά είχα να σας πω, δεν πιστεύω να σας κούρασα. Πήρατε μια μικρή γεύση, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα η ηθοποιός Βίκη Βερβίλη από τον Έαντα του Σοφοκλέους θα ερμηνεύσει το θρήνο του Τεύκρου, του πολυαγαπημένου ετεροθούλου αδελφού του Έαντος. Κυρία Βίκη Βερβίλη.